σε τόσα χρόνια από το 90 μέχρι σήμερα δεν επιτρέπει σε κανέναν να αμφισβητεί την ετοιμότητα και την ποιότητά μου. Και δεν έχουμε από κανέναν. Εάν θέλει κάποιος να μου το πει με συγκεκριμένα στοιχεία. Ένα. Δεύτερον, σας παρακαλώ. Δεύτερον, σας παρακαλώ πάρα πολύ. Σας παρακαλώ πάρα πολύ. Λοιπόν, το αν εγώ εφαρμόζω ή δεν εφαρμόζω τον κώδικα, τον εφαρμόζω. Και αν κάποια στιγμή δεν τον εφαρμόζω, οφείλετε αυτή τη στιγμή να μου το πείτε όταν δεν τον εφαρμόζω. Τρίτον, έχω διατελέσει πρόεδρος Δημοτικού Συμβουλίου, αντιδήμαρχος και δήμαρχος. Έχω δώσει τις εξετάσεις μου. Δεν περιμένω μεμονωμένα να μου πείτε αν και τι έχω κάνει. Και αυτή τη στιγμή στην παρούσα φάση πάλι πράττω εκείνο το οποίο πιστεύω ότι είναι καλύτερο. Η αξιοπρέπειά μου λοιπόν δεν μου επιτρέπει αυτή τη στιγμή να πέσω μες στην έδρα. Ευχαριστώ όλους αυτή τη στιγμή μέχρι τώρα που με έχετε βοηθήσει στο έργο μου, ο κάθε ένας με τις παρατηρήσεις του, με τις προτάσεις και όλα αυτά. Οφείλω όμως να δώσω δύο απαντήσεις πριν κατέβω του εδράνου, γιατί δεν θα συνεχίσω, αλλά οφείλω γιατί έχουν υποθεί κάποια πράγματα και πρέπει να πω για να συνεχίσει το Δημοτικό Συμβούλιο. Και θα παρακαλέσω τον κύριο Γεωργουλόπουλο να συνεχίσει. Όχι, σας παρακαλώ πάρα πολύ, δεν έχω το δικαίωμα να πω την άποψή μου, θα την πω. Θα την πω και σας λέω το εξής. Εγώ αυτή τη στιγμή, κοιτάξτε, τα πάντα έχουν και ένα όριο. Αυτή τη στιγμή έχω να σας πω το εξής. Τέθηκε ένα θέμα, σας παρακαλώ. Μα σας παρακαλώ πάρα πολύ. Τέθηκε ένα θέμα από ορισμένους συναδέλφους. Τέθηκε από κάποιους που είναι επικεφαλής των παρατάξεων σχετικά τι γίνεται με το θέμα της αδείας του Δημάρχου. Υπάρχει πράγματι το αυτό που είπε η κυρία Τσιλιγώτη και πράγματι θα έκανα την ανάγνωση του σχετικού εγγράφου όταν έπαιρνα σε θέματα που είναι αν πρέπει να συζητηθούν προημερησίες διατάξεις. Σας παρακαλώ, ανακαλείτε κάποια πράγματα, αλλά υπάρχει και η ψυχή. Εγώ λειτουργώ σαν άνθρωπος. Σας παρακαλώ. Θα σας πω. Επειδή εξαρτούνται τα χρονικά περιθώρια του νόμου και σας ζητάμε να εισάγετε προημερησία διάταξη στο Δημοτικό Συμβούλιο της 10ης Οκτωβρίου 2011 σαν θέμα τη χορήγηση αδείας στο Δήμαρχο κατά εφαρμογή του νόμου. Αυτό είναι το έγγραφο που γίνεται από την κυρία Τσιλιγώτη, τον κύριο Νητερόπουλο και τον κύριο Κορφινόπουλο. Έθεσε το θέμα και ο κύριος Κοντορής, ετέθηκε από τον κύριο Κάστακλη, ετέθηκε από τον κύριο κατά ένα μέρος όπως είπε και ο κύριος Καπετανέας. Έχω να σας πω το εξής. Εγώ εκείνο που έκανα, γιατί είπατε και για την νομική υπηρεσία του Υπουργείου Εσωτερικών, φώναξα την νομική υπηρεσία του Δήμου. Η απάντηση ήταν, και αν είναι διαψεύσαμε κύριε Γιατρά, ότι αν δεν υπάρχει έτοιμα δεν μπορώ να προχωρήσω στο θέμα της αδείας. Είναι έτσι όπως τα λέω, ναι ή όχι? Ναι. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, σας ευχαριστώ που με υπομείνατε, συνεχίστε και χωρίς εμένα.